κύριε Βοιατζή, δεύτερο παιχνίδι διαδοχικό εκτός έδρας, δεύτερη ισοπαλία και μάλιστα με το ίδιο σκόρ 1-1. Σε ένα παιχνίδι που είδαμε δυνατό και από τις δύο ομάδες, σίγουρα ο βαθμός αυτός είναι κέρδος για την ομάδα σας ή περιμένατε τη νίκη σήμερα? Κοιτάξτε, έτσι όπως εξελίχθηκε το μάτς, νομίζω ο βαθμός ήταν ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα για μας, γιατί είχαμε μεγάλα προβλήματα. Ο Σπανός, ο οποίος είναι ο αρχηγός της ομάδος, είναι άρρωστος και δεν μπορούσε να ακολουθήσει την ομάδα. Έχουμε τρεις τραυματίες, οι οποίοι είναι βασικά στελέχη της ομάδας, και ουσιαστικά παίξαμε με μια εντεκάδα η οποία δεν είχε ξαναπαίξει, η οποία δεν είχε ξαναβρεθεί μαζί. Και όλα αυτά μας έδειχνε, είχαμε προβλήματα στη συνοχή της ομάδας και στην καλύτερη επέδοση των τακτικών κομματιών των οποίων έχει αυτή η ομάδα. Βρεθήκαμε στο σκορ πίσω, στο σκορ με μια σπάνια και πολύ κακή φάση για μας, γιατί υπήρχε ασυνεννοησία των παιχτών και φάγαμε ένα γκολ το οποίο ήταν δώρο ουσιαστικά στην αντίπαλη ομάδα. Νομίζω στο δεύτερο ημίχρονο, μετά τις παρατηρήσεις που κάναμε και μετά τα πράγματα που αλλάξαμε στην ομάδα μας, νομίζω ήμασταν καθολικοί, είχαμε καθολική την περιοχή, δημιουργήσαμε φάσεις, ευτυχήσαμε να βάλουμε ένα γκολ και γενικά νομίζω στο δεύτερο ημίχρονο παίξαμε το ποδόσφαιρο που θέλουμε να παίζουμε και το οποίο είμαστε ευτυχισμένοι να το κάνουμε. Θεωρώ όμως ότι το αποτέλεσμα παίζαμε μια ιστορική ομάδα και με μια πάρα πολύ καλή ομάδα, έτσι, η οποία ήθελε και το αποτέλεσμα, ήθελε και το παιχνίδι. Θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές είναι ένας ικανοποιητικός βαθμός για μας. Τώρα λοιπόν από εδώ και μπρος. Από εδώ και μπρος συνεχίζουμε, έχουμε τραυματίες, έχουμε άρρωστο, παιδιά τα οποία πρέπει να γυρίσουν πίσω. Είχαμε σήμερα, σας είπα, 5 απουσίες. Έχουμε ένα παιχνίδι με τα Ψαχνά στην έδρα μας. Γυρνάμε στην έδρα μας, ευελπιστώ, μετά από το παιχνίδι με τον Αμαρινθιακό. Είναι 6η αγωνιστική, μετά από 6 αγωνιστικές γυρνάμε στην έδρα μας. Ουσιαστικά ήμασταν τόσο καιρό φιλοξενούμενοι στην έδρα της Μαγρικάπας. Ευελπιστούμε για το καλύτερο, με βγάλει ένα πολύ δύσκολο πρόγραμμα. Ευελπιστούμε για το καλύτερο για την ομάδα μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.